Το τέος στη κλίπ συνολικά έχει αλλάξει 3-4 χέρια. Το 3-4 το λέω γιατί ο ένας ήταν πολύ περιστασιακός. Ο πρώτος που το έχει αναλάβει, μέχρι να καταλάβει τι σημαίνει YouTube και τι θέλω εγώ από αυτό το κανάλι, μας πήρε 4 μήνες. Τέλος πάντων, chat, ό,τι έγραψε κοντέρ. Το θέμα είναι από εδώ και πέρα τι κάνουμε. Εγώ, φίλε, θέλω να είναι ένα ενεργό κανάλι στο YouTube, τέος στη κλίπ στην προκειμένη. Το καλό είναι ότι έχει πάρει monetization, το οποίο σημαίνει ότι ό,τι ανεβαίνει εκεί πέρα μπορεί να γράφει νούμερα και είναι μια ωραία χρυσή συνταγή. Κάποιος που θα ανεβάζει να κονομάει από εκεί για να πληρώνεται. Μπορείς να κάνεις copyright άλλους clipper. Δεν μπορώ να κάνω, αλλά δεν το κάνω. Γιατί να το κάνω. Λοιπόν, chat, θα σας δείξω ένα βίντεο με 24k views. Το βίντεο με τα 24k views που ήταν στη Διαγώνιο, το βίντεο στη Διαγώνιο με τα 24k views άφησε ένα 75. Ωραία. Εγώ για να το γυρίσω αυτό το βίντεο, δεν θυμάμαι τώρα μπακαλίστικα, μου κόστησε 30 με 40 ευρώ και έφαγα γύρω στις 8 ώρες για record, edit, thumbnail και τα υπόλοιπα. Άρα δεδομένου ότι καθαρό νούμερο πέσει είναι ένα 35 δια 8, βγαίνει 35 δια 8, βγαίνει γύρω στα 4 ευρώ η ώρα. Άμα σου πω κανονικά πόσο πληρώνεται ο editor, είναι πολύ παραπάνω από 4 ευρώ την ώρα. Έλα εσύ και πες μου ότι αξίζει να τα δίνω σε editor. Εγώ ξέρω που σουκού δεν βρεις πουθενά χωρίς κράτηση. Εξαρτάται ρε φίλε τώρα τα μαγαζιά που λες εσύ. Αυτό το live όμως με donate και κάτι τέτοια βγαίνει. Ναι, μα εγώ σου μισώ γι' αυτό κάνω τα live. Γιατί... Καλά, μην νομίζω ότι τα live είναι πιο φθηνά. Δηλαδή τώρα, μα σκεφτείς τα live που πήγα και έκανα Αθήνα, πάλι μέσα μπήκαμε. Επίσης, κάποια βίντεο βγάζουν πιο πολλά. Ναι, έχει να κάνει με το context του βίντεο, έχει να κάνει με την περίοδο δημοσίευσης, έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Το 75 είναι καθαρά. Κοίταξε, ό,τι βλέπεις υπολόγιζε 30% για να είσαι νόμιμος. Ότι βγαίνει. Απλά σε λέω τώρα μπακαλίσικα, άμα στα αναλύσω, γάμισε τα, άφησέ τα και μετά λησμόνισέ τα. Είναι στο IRL. Ναι, απλά και τα λεφτά είναι στο IRL, το να ξοδεύεις. Γι' αυτό σε είπα να πας σε πολυεθνικό content creator. Πώς μπήκες μέσα από Αθήνα. Τι εννοείς ρε φίλε. Όλο το concept μου βγήκε ένα χιλιάρικο. Μεταφορικά, διαμονή, φαγητά, ξύδια, κόλπα, ιστορίες. Τι εννοείς πώς μπήκα μέσα. Μίλα κανονικά. Α, θες να βγάλεις φωτογραφία. Άσε τα βίντεο Τέο. Όχι. Τσάτ, ακούσε λίγο κάτι. Το YouTube είναι μια πλατφόρμα η οποία δουλεύει με live, long form video και short form video. Πρέπει να τα δουλεύεις και τα τρία παράλληλα. Απαγορεύεται να μην δουλεύεις κάτι από τα τρία. Είναι αναγκαίο κακό, δεν ξέρω πώς αλλιώς να σου το πω. Οπότε για να ρολάρει ο αλγόριθμας και να ρολάρει το κανάλι πρέπει αναγκαστικά να δουλεύεις και τα τρία. Δεν θέλω να πω σε λεπτομέρειες, αλλά έτσι είναι η φάση. Εντάξει, μακροπρόθεσμα όμως. Ναι, αυτό. Εγώ στην ουσία φαντάζομαι φίλε ότι βγαίνει, ξαναπέφτει η επένδυση. Χιλιάρετέο, αλλά το 150 ήταν στα. Όχι, το 150 δεν σου έβαλα μέσα στο χιλιάρικο. Μην μπερδεύεστε. Το Kik συμπληρώνει. Όχι, τώρα ειδικά τα δύο slipstream, επειδή μέσα στο slipstream έκανα και IRL, τα χάσα όλα, δεν πήρα τίποτα. Κάνα βίντεο το μήνα τότε. Όχι, κάνω ένα βίντεο τη βδομάδα. Αυτό είναι το concept. Ένα βίντεο τη βδομάδα και μετά live stream. Τώρα φαντάζομαι ότι έχω γυρισμένα 4 δυνατά βίντεο για το main channel για να έχω να παίξω μπάλα για τον υπόλοιπο μήνα. Δηλαδή ένα τη βδομάδα και σε διάμεσα live.